Στην πόλη των Ιωαννίνων, όπου και να κοιτάξει κανείς, θα δει αποτυπώματα της περίοδου της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας, πολλά ονόματα δρόμων που ανήκουν σε μέλη της φιλικής εταιρείας, σχολεία που ιδρύθηκαν από υπηρώτες, το κάστρο με τα τζαμιά του, τα μουσεία της πόλης. Τα Ιωάννινα καταλήφθηκαν στις 9 Οκτωβρίου 1430 από τον Τούρκο Σινάκ Πασά. Με την κατάληψη των Ιωαννίνων δόθηκαν ορισμένα προνόμια στους κατοίκους της πόλης με σκοπό να μην υπάρχουν αντιδράσεις, όπως ατομική ακίνητη περιουσία, δικαιοσύνη και διατήρηση των χριστιανικών κατοικιών εντός του κάστρου. Από τα μέσα του 17ου αιώνα αναπτύσσεται έντονα το εμπόριο στα Γιάννενα και γίνεται ένα από τα σημαντικότερα οικονομικά και πνευματικά κέντρα των Βαλκανίων. Όμως κατά τη διάρκεια του 18ου αιώνα, ο τερματισμός της εδαφικής επέκτασης της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας τα οδηγεί σε παρακμή. Ο Αλή Πασάς ανέλαβε τη διοίκηση για 33 χρόνια από το 1788 έως το 1821. Με την οικονομική και διοικητική του πολιτική ευνόησε την ανάπτυξη του εμπορίου και της βιοτεχνίας. Έγινε γνωστός για την κατάργηση της προνομιακής θέσης των Οθωμανών και την αρχή της θρησκευτικής ανοχής. Ήταν ένας ηγεμόνας με οξύνια, περιόριστη φιλοδοξία και φιλοχρηματία. Άνθρωπος με οργανωτικές, διοικητικές και διπλωματικές ικανότητες, αλλά και πανούργος, χωρίς ηθικούς φραγμούς. Τα Γιάννενα ήταν πραγματικά πρώτα στα γρόσια και σε αυτή τη βάση της ανάπτυξης των νέων σχέσεων παραγωγής έγιναν και πρώτα στα γράμματα. Γνώρισαν μεγάλη πνευματική και πολιτιστική ακτινοβολία. Μέσα στις συνθήκες της προεπαναστατικής περίοδου, ο Αλή Πασάς ανησυχεί διαρκώς για τους Σουλιώτες, χριστιανικοί πληθυσμοί ελληνικής και αρβανίτικης καταγωγής, που ήταν έμπειροι και αποφασισμένοι πολεμιστές και προσπαθεί να διασπάσει το μέτωπό τους. Τον Ιούνιο του 1800 εκστρατεύει εναντίον τους, αλλά αποτυχάνει. Στη συνέχεια οργανώνει πολιορκία γύρω από τα Σουλιώτικα όρη. Ο Αλής φύγει την πολιορκία και το 1803 επέρχεται διάσπαση του εσωτερικού μετώπου των Σουλιωτών. Πάνω από 3.000 Σουλιώτες φεύγουν. Το 1820 συγκεντρώνονται στην Ήπειρο 80.000 Οθωμανοί υπό τον Ισμαήλ αρχικά και τον Χουρσίτ, ώστε να πολιορκήσουν τον Αλή Πασά. Η διασπορά των Σουλιωτών θα ανακοπεί όταν θα κληθούν να συμπράξουν με τα σουλτανικά στρατεύματα με αντάλλαγμα να κατοικήσουν ξανά στον τόπο τους. Η επαναισθατική δραστηριότητα στην Ήπειρο κράτησε μέχρι το 1822. Οι Σουλιώτες προέβαλαν στεναρή αντίσταση, αλλά μάταιοι. Η μακρόχρονη πολιορκία των Ιωαννίνων έπαιξε ρόλο στη μη συμμετοχή τους στην επαναστατική διαδικασία, παρόλο που ήταν κέντρο διάδοσης των επαναστατικών ιδεών. Τελικά τα Γιάννενα απελευθερώθηκαν κατά τους Βαλκανικούς πολέμους το 1913.